Την ώρα που το πολιτικό σύστημα βάλεται και αμφισβητείται, έχουμε χρέος να προτάξουμε και να αναδείξουμε το ρόλο και την ευθύνη του πολίτη, αποδεικνύοντας έτσι στην πράξη όχι μόνο τον σεβασμό μας, αλλά και τη θεμελιακή μας σκέψη πως αυτός ο πολίτης είναι η πηγή της δύναμής μας και αυτής της ίδιας της ύπαρξής μας. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια. Αυτό είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, το δημοψήφισμα. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια. Αυτό είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, το δημοψήφισμα. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια. Όταν ο πολίτης καλείται να πει το κατά αυτόν μεγάλο ναι ή μεγάλο όχι. Κύριε Πρόεδρε, είστε άνθρωπος θειασότης των ανοιχτών διαδικασιών και της διαβούλευσης. Αλλά στο θέμα του μνημονίου αναιρέσατε τον εαυτό σας. Γιατί δεν φέρατε το μνημόνιο σε δημοψήφισμα ώστε να αποφασίσει ο λαός αφού αυτός υφίσταται τις επιπτώσεις? Και αφού δεν το φέρατε, γιατί είναι αβάσιμος ο ισχυρισμός ότι αυτή τη στιγμή κυβερνάτε χωρίς λαϊκή εντολή? Το δημοψήφισμα θα είχε το εξής ερώτημα. Να πάρουμε όλα τα μέτρα για να μπορούμε να επιβιώσουμε και να έχουμε τα απαραίτητα χρήματα για να λειτουργεί το κράτος και η κοινωνία, ή να χρεοκοπήσουμε. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια για ένα προφανές, όχι ερώτημα, αλλά και μια προφανή απάντηση. Αυτό είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, το δημοψήφισμα. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια. Αυτό είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, το δημοψήφισμα. Νομίζω ότι θα βάζαμε την Ελλάδα σε μια περιπέτεια. Για τη νέα σύμβαση πρέπει να πάμε σε δημοψήφισμα. Για ένα προφανές, όχι ερώτημα, αλλά και μια προφανή απάντηση. Για τη νέα σύμβαση πρέπει να πάμε σε δημοψήφισμα. Για ένα προφανές, όχι ερώτημα, αλλά και μια προφανή απάντηση. Για τη νέα σύμβαση πρέπει να πάμε σε δημοψήφισμα.